Είμαι και έχω τα δύο πιο γνωστά ελληνικά ρήματα. Πάμε να δούμε πώς τα χρησιμοποιούμε. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Είμαι και έχω δύο ρήματα που τα χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Σήμερα θα μάθουμε να τα χρησιμοποιούμε και σωστά. Πριν ξεκινήσω, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπεις καινούρια βίντεο κάθε εβδομάδα και αν θέλεις να μάθεις ελληνικά μαζί μας, σε περιμένουμε στην κοινότητά μας. 4 meetings την εβδομάδα, πολλές δραστηριότητες και μια όμορφη κοινότητα με ανθρώπους από όλο τον κόσμο που έχουν τον ίδιο στόχο με σένα, να βελτιώσουν τα ελληνικά τους. Στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα link για να ξεκινήσεις την πρώτη σου εβδομάδα δωρεάν. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το ρήμα είμαι. Πριν και μετά από το ρήμα είναι, βάζουμε πάντα ονομαστική. Ο Γιώργος είναι άντρας. Θα έχεις παρατηρήσει ότι μερικές φορές με το ρήμα είμαι βάζουμε άρθρο, ενώ άλλες φορές δεν βάζουμε άρθρο. Πότε γίνεται αυτό? Όταν λέμε το όνομά μας βάζουμε άρθρο. Είμαι η Αλεξάνδρα. Αυτός είναι ο Νίκος. Όταν μετά το ρήμα είμαι ακολουθεί ουσιαστικό και κτητική αντωνυμία, τότε βάζουμε άρθρο. Αυτός είναι ο άντρας μου. Τώρα, πότε δεν βάζουμε άρθρο? Δεν βάζουμε άρθρο όταν λέμε το επάγγελμά μας. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι δασκάλα. Αλλά προσοχή, στην αρχή του βίντεο είπα είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Γιατί έβαλα άρθρο πριν το επάγγελμα? Γιατί είμαι η δασκάλα μιας συγκεκριμένης πλατφόρμας, η δασκάλα του Do You Speak Greek. Όταν λέμε την εθνικότητά μας, δεν βάζουμε άρθρο. Είμαι Ελληνίδα. Όταν μετά το ρήμα είμαι ακολουθεί επίθετο, δεν βάζουμε άρθρο. Η Σοφία είναι όμορφη. Το παιδί είναι μικρό. Είναι χαρούμενος. Είναι λυπημένος. Επίσης, όπως ξέρεις, χρησιμοποιούμε το ρήμα είμαι με την πρόθεση από, για να δείξουμε από πού προέρχεται κάποιος ή κάτι. Για παράδειγμα, είμαι από την Ελλάδα. Ο χυμός είναι από πορτοκάλια. Οι ελιές είναι από την Καλαμάτα. Εκτός όμως από την πρόθεση από, χρησιμοποιούμε το ρήμα είμαι και με άλλες προθέσεις. Με την πρόθεση σε, όταν θέλουμε να δηλώσουμε μία κατάσταση. Για παράδειγμα, δεν είμαι στα καλά μου, δεν είμαι στα κέφια μου, δηλαδή δεν είμαι πολύ καλά. Με την πρόθεση για, σε κάποιες προτάσεις που θέλουν να δείξουν ότι κάποιος αξίζει ή δεν αξίζει. Για παράδειγμα, το ντύσιμό σου είναι για γέλια, δηλαδή δεν είναι καθόλου καλό, είναι αστείο. Αυτός ο υπολογιστής είναι για πέταμα, δηλαδή
δεν δουλεύει καλά. Πρέπει να αγοράσουμε καινούριο. Και τέλος, χρησιμοποιούμε το ρήμα είμαι με γενική που μπορεί να σημαίνει δύο πράγματα. Πρώτον, ιδιότητα. Για παράδειγμα, το καπέλο σου δεν είναι της μόδας. Και δεύτερον, κτήση, ότι δηλαδή κάτι ανήκει σε κάποιον. Η τσάντα είναι της Μαρίας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο ρήμα έχω. Το ρήμα έχω δηλώνει ότι κάτι ανήκει σε κάποιον. Για παράδειγμα, έχω σπίτι, έχω αυτοκίνητο, έχω λεφτά, έχω μεγάλη περιουσία. Επίσης, μπορεί να σημαίνει ότι κάτι αποτελείται από πολλά μέρη. Το αλφάβητο, το ελληνικό αλφάβητο, έχει 24 γράμματα. Ο χρόνος έχει 12 μήνες. Και επίσης το χρησιμοποιούμε για να δείξουμε ότι κάπου υπάρχει κάτι μόνιμα, δηλαδή για πάντα. Για παράδειγμα, το δάσος έχει δέντρα, πάντα έχει δέντρα, ας ελπίσουμε. Η θάλασσα έχει ψάρια, πάντα θα έχει ψάρια, ας ελπίσουμε επίσης. Ή όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάποιος έχει μία ιδιότητα, για παράδειγμα, αυτός έχει δύναμη, έχει θέληση, έχει υγεία, έχει αυτοεκτίμηση, έχει ειλικρίνεια κτλ. Ενώ άλλες φορές το χρησιμοποιούμε για να δηλώσουμε ότι κάποιος είναι άρρωστος σωματικά ή ψυχικά. Για παράδειγμα, το παιδί έχει πυρετό, αυτός έχει κατάθλιψη. Ή για να δηλώσουμε ότι ένα πράγμα, ένα αντικείμενο είναι χαλασμένο και χρειάζεται επισκευή. Για παράδειγμα, τι έχει η τηλεόραση, δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα της τηλεόρασης, τι πρόβλημα έχει. Επίσης, το χρησιμοποιούμε στις επόμενες εκφράσεις. Τον έχω για έξυπνο, δηλαδή πιστεύω ότι είναι έξυπνος. Τον έχω σαν παιδί μου, δηλαδή τον αγαπάω πολύ σαν να ήταν παιδί μου. Τον έχω σαν τα μάτια μου, δηλαδή τον αγαπάω και τον προσέχω πάρα πολύ. Και τέλος, χρησιμοποιούμε το ρήμα έχω για να περιγράψουμε τον καιρό, αλλά και για να ρωτήσουμε την τιμή ενός αντικειμένου, ενός πράγματος. Δηλαδή να ρωτήσουμε πόσο κάνει. Για παράδειγμα, έχει κρύο, έχει ζέστη, έχει ήλιο, έχει συννεφιά και πόσο έχει αυτή η μπλούζα. Αν ξέρεις κι άλλους τρόπους που χρησιμοποιούμε τα ρήματα είμαι και έχω, γράψε μου στα σχόλια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο μάθημα. Να είσαι καλά! Γεια!